του Car Story, γεια σας και καλωσορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο που πρέπει οπωσδήποτε να δείτε πριν ξαναβάλετε μπροστά τον κινητήρα σας. Σήμερα μιλάμε για κάτι που αφορά όλους μας. Τα πιο συχνά και επικίνδυνα λάθη που κάνουμε χωρίς πολλές φορές να το καταλαβαίνουμε και καταστρέφουμε έτσι τον κινητήρα μας. Δεν μιλάμε για βλάβες που συμβαίνουν από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά για λάθη καθημερινότητας, μικρές δηλαδή συνήθειες που αν όμως επαναλαμβάνονται φέρουν κρίσιμα μηχανικά μέρη, κοστίζουν χιλιάδες ευρώ και φέρουν προώρο τέλος στον κινητήρα μας. Και όχι, όλα όσα θα πούμε δεν είναι μύθοι του συνεργείου, αλλά έχουν τεχνική βάση και επαληθευμένες επιπτώσεις. Πάμε λοιπόν παρέα να δούμε τα 10 πιο κοινά λάθη που κάνουν ζημιά στον κινητήρα, ώστε να τα αποφεύγουμε μία για πάντα. Πρώτον, η κίνηση και άμεση επιβάρυνση του κινητήρα. Ένα από τα πιο κλασικά λάθη είναι ότι βάζουμε μπροστά και φεύγουμε με γκάζ. Ο κινητήρας χρειάζεται λίγα δευτερόλεπτα να κυκλοφορήσει το λάδι σε όλα του τα μέρη, όπως στρόφαλο, κεντροφόρους, υδραυλικούς σωστήρες, οπότε αν ξεκινήσεις επιθετικά, το λάδι δεν έχει προλάβει να φτάσει παντού, άρα οι μεταλλικές επιφάνειες δουλεύουν με αυξημένες τριβές. Σε βάθος χρόνου αυτό προκαλεί μικροσκοπικές φθορές που συσσωρεύονται και για να το αποφύγεις περιμένεις τουλάχιστον 30 δευτερόλεπτα και ξεκινάς πάντα με ήπια επιτάχυνση. Δεύτερον, οδήγηση με χαμηλές στροφές υπό φορτίο. Πολλοί πιστεύουν πως η οικονομική οδήγηση σημαίνει να κρατάς τις στροφές όσο πιο χαμηλά γίνεται. Λάθος. Όταν κινείσαι με υψηλή σχέση και χαμηλές στροφές σε ανηφόρες ή με επιβάτες, ο κινητήρας καταπονείται, η πίεση στο θαλαμοκάφις αυξάνεται και ενδέχεται να δημιουργηθούν προαναφλέξεις ή σφυρίγματα σε τουρμποκινητήρες. Αυτό φθείρει πιστόνια, βαλβίδες και άλλα με τον καιρό και ο σωστός τρόπος είναι να κρατάς τις στροφές εκεί που ο κινητήρας αναπνέει άνετα, ούτε πολύ ψηλά ούτε υπερβολικά χαμηλά. Τρίτον, οδήγηση με υψηλές στροφές σε κρύο κινητήρα. Η πιο ύπουλη καταστροφή θα λέγαμε. Όταν ο κινητήρας είναι κρύος, το λάδι δεν έχει ακόμη τη σωστή ρευστότητα. Αν ανεβάζει ψηλές στροφές, προτού η θερμοκρασία φτάσει στο φυσιολογικό, τότε όλα τα κινούμενα μέρη δουλεύουν με μειωμένη λίπανση. Το αποτέλεσμα είναι αυξημένες τριβές, φθορές ελαττήρια, βαλβίδες σε κεντροφόρους και τουρμπίνα. Το θερμόμετρο του ψυκτικού δεν λέει πάντα την αλήθεια, το λάδι χρειάζεται περισσότερο χρόνο για να ζεσταθεί. Τέταρτον, αλλαγές λαδιών σε μεγάλα διαστήματα. Αυτό είναι το λάθος που κάνουν οι ξεχασιάριδες. Όσο καλά και να είναι τα συνθετικά λάδια, αυτά χάνουν σταδιακά τις λιπαντικές και καθαριστικές τους ιδιότητες. Η καθυστέρηση στην αλλαγή οπότε οδηγεί σε σχηματισμό λάσπης, φραγμένα κανάλια λαδιού και υπερθέρμανση σε κρίσιμα μέρη όπως το τούρμπο ή τα ρουλεμά στροφάλου. Πάντα αλλάζουμε σύμφωνα με τις οδηγίες του κατασκευαστή ή και λίγο νωρίτερα, ειδικά αν κάνουμε αστική χρήση ή συχνές κινήσεις. Πέμπτον, υπερπλήρωση λαδιού. Πολλοί πιστεύουν ότι λίγο παραπάνω λάδι δεν βλάπτει. Κι όμως βλάπτει σοβαρά. Όταν η στάθμη του λαδιού είναι πάνω από το max, τότε το λάδι χτυπιέται από το στρόφαλο, αφρίζει και χάνει τις λιπαντικές του ιδιότητες. Επιπλέον, αυξάνεται η πίεση, κάτι που μπορεί να καταστρέφει τσιμούχες, καταλύτη ή ακόμα και τον ίδιο τον κινητήρα. Ελέγχουμε πάντα τη στάθμη με το σωστό τρόπο, δηλαδή σε επίπεδο έδαφος, μετά από λίγα λεπτά σβηστού κινητήρα. Έκτον, ποιότητα καυσίμου αμφιβόλου προελεύσεως. Φθηνό ή νοθευμένο καύσιμο μπορεί να προκαλέσει κακή καύση, προανάφλεξη, βουλωμένα μπέκ ή φίλτρα και να βλάψει ακόμη και τον καταλύτη ή το DPF στα ντίζελ. Σε κινητήρες άμεσου ψεκασμού οι βλάβες πολλαπλασιάζονται. Εμπιστευόμαστε μόνο επώνυμα πρατήρια που έχουμε δοκιμάσει, αποφεύγουμε ανεφοδιασμό όταν το βιτιοφόρο μόλις έχει γεμίσει τη δεξαμενή γιατί διεγείρεται η μούργα από τον πάτο και αν οδηγούμε τούρμπο τότε καλύτερα να βάζουμε πιο premium καύσιμο. Έβδομο, χρήση φθηνών ή μη εγκεκριμένων λαδιών. Το λάδι είναι, όπως έχουμε πει πολλές φορές, το αίμα του κινητήρα μας. Η χρήση λαδιού που δεν πληρεί τις προδιαγραφές του κατασκευαστή μπορεί να οδηγήσει σε κακή λίπανση, αυξημένη τριβή, υπερθέρμανση και βλάβες. Τα τούρμπο, τα μεταβλητά χρονισμένα μοτέρ και τα σύγχρονα φίλτρα κατακράτησης σωματιδίων απαιτούν λάδια συγκεκριμένων προδιαγραφών. Δεν παίζουμε με αυτά. 8. Αγνόηση προειδοποιητικών ενδείξεων. Αναμένο check engine, μείωση απόδοσης, θόρυβοι ή κραδασμοί. Αν τα αγνοήσεις, το πρόβλημα μπορεί να γίνει πολλαπλάσιο. Μια αστοχία σε αισθητήρα λάμδα μπορεί να προκαλέσει κακή καύση που οδηγεί σε υπερθέρμανση του καταλύτη ή του τούρμπο. Μην περιμένεις να χειροτερεύσει. Ανάβει πράσινο φως και σου λέει να πας στο συνεργείο άμεσα για διάγνωση. Ένατον, συχνά on-off σε μικρές διαδρομές.
ο κινητήρας και το λιπαντικό του δεν προλαβαίνουν να φτάσουν σε θερμοκρασία λειτουργίας αν κάνει συνέχεια μικρές διαδρομές της τάξης των 2 με 5 λεπτών. Αυτό οδηγεί σε συσσόρευση υγρασίας στο λάδι που μακροπρόθεσμα προκαλεί διάβρωση και σχηματισμό λάσπης. Αν κάνεις κυρίως τέτοιες διαδρομές, άλλαζε λάδια νωρίτερα από το προβλεπόμενο. 10. Απότομο σβήσιμο τούρμπο κινητήρα. Σε τούρμπο μοτέρ, ειδικά παλαιότερης τεχνολογίας, το απότομο σβήσιμο μετά από έντονη χρήση, παραδείγματος χάρη εθνική, ανηφόρα, έλξη, ρημουλκούμενο ή οτιδήποτε άλλο, μπορεί να προκαλέσει υπερθέρμανση του άξονα του τούρμπο αφού σταματά απότομα η κυκλοφορία του λαδιού. Τα αποτελέσματα είναι ψησίματα λαδιού, δημιουργία καρβονίλας και τελικά αστοχία στα ρουλεμά του στροφάλου. Η λύση: μείνε 1 με 2 λεπτά στο ρελαντί πριν σβήσεις μετά από έντονη χρήση. Όπως είδαμε, οι βλάβες στον κινητήρα δεν έρχονται πάντα από ακραίες καταστάσεις ή κακοτυχίες. Συχνά είναι το αποτέλεσμα συνηθιών που τις επαναλαμβάνουμε καθημερινά χωρίς όμως να το καταλαβαίνουμε. Το καλό είναι πως όλα αυτά τα λάθη μπορούν να αποφευχθούν με λίγη προσοχή, σεβασμό προς τον κινητήρα μας και στοιχειώδη τεχνική ενημέρωση. Αν αγαπάς λοιπόν το αυτοκίνητό σου, δείξου το με πράξεις. Γιατί στο τέλος της ημέρας, ο κινητήρας είναι η καρδιά του αυτοκινήτου σου και οι καρδιές θέλουν φροντίδα. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι στο Car Stories για περισσότερα χρήσιμα τεχνικά και ιστορικά βίντεο, οπότε αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε το σχόλιο με τη δική σας εμπειρία και φυσικά κάντε εγγραφή στο κανάλι για να ενημερωνόσαστε για οτιδήποτε καινούριο ανεβαίνει. Γεια χαρά λοιπόν σε όλους και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.